που είχαν μαζέψει πολλές κατηγορίες, του ρίξανε και την κατηγορία, ας πούμε, του μέθησου, έπινε, αλλά αυτό εδώ δεν είναι έργο ενός μέθησου. Ο Λιμπάι έχει την δυνατότητα, αυτή τη φοβερή δυνατότητα, με αυτή την τεράστια τεχνική του να πηδάει σαν γάτα. Μια φορά στο συναίσθημα και μια φορά σε αυτήν τη γλώσσα που είναι δύσκολο να την παρεξηγήσεις. Ξέρεις όταν διαβάζεις ότι αυτό το πράγμα το έχει γράψει αυτός ο άνθρωπος. Τώρα, με το κρασί, όπως είπαμε, υπήρχε βέβαια μία μοναξιά, ήταν παρέα και στη μοναξιά, αλλά το κρασί, όπως και σήμερα, ενώνει και τον κόσμο. Και έτσι ένας άλλος ποιητής, κρατικός αξιωματούχος κι αυτός, ο Μπάι Τζουγί, έγραψε ένα ποίημα για έναν νεότερο φίλο που είχε. Το επώνυμο αυτού του φίλου είναι πάρα πολύ γνωστό στην Κίνα έως και σήμερα, Μπαλτάς μεταφράζεται, αλλά είναι το Λιού και που το ακούτε. Και ο άνθρωπος αυτός για κάποιον λόγο, το μικρό του όνομα ήταν 19. Έτσι το είπα. Έτσι, αυτό το Λιού, Σιτζιου, Λιού Σιτζιου, ας το πούμε έτσι, με αυτόν τον άνθρωπο πίνανε ένα κρασί και έτσι θα μας διαβάσει την παρένεση στον Λιού Σιτζιου η κυρία Παπαδοπούλου. When Liu Shijiu, παρένεση στον Liu Shijiu. Πράσινα μυρμηγκάκια στο νέο, ο φιλτράρι στο κρασί. Και μέσα η μικρή θερμάστρα κόκκινη, χαρισβαμένη. Έρχεται το δειλινό και ο ουρανός θέλει να χιονίσει. Έλα, δεν πίνουμε ένα ποτηράκι με κρασί μαζί. Να διευκρινίσουμε ότι τα πράσινα μερμηγκάκια που λέει είναι όταν έχεις φτιάξει κρασί, αφρίζει αυτό το πράγμα. Και θα έλεγε πράσινος αφρός, το παιχνίδι, ναι, ίσως, το παιχνίδι με τα χρώματα, πράσινος αφρός στο κρασί. Η στόφα μέσα, η θερμάστρα, κόκκινη βαμμένη από τη φωτιά, έχει πυρακτωθεί. Χιόνι, έτοιμο να πέσει, άσπρο. Μπορεί και να το έχετε υποθέσει ήδη ότι εκτός από ποιητής ήταν και ζωγράφος αυτός ο άνθρωπος. Ζωγράφιζε και θυμίζουν όντως πάρα πολλοί πίνακες ζωγραφικούς αυτά που γράφει. Αυτά για το κρασί. Τώρα, πώς ζούσαν αυτοί οι άνθρωποι? Δηλαδή υπήρχε σίγουρα η νεότητα, υπήρχε ο έρωτας και υπήρχαν και τα γερατιά βεβαίως. Αυτές οι τρεις φάσεις πώς τις βίωναν? Λοιπόν, η νεότητα εξαρτάται ποιος ήσουν. Πάρα πολλοί κατατάσσονταν στο στρατό, ακόμα και εθελοντικά, για να συμμετάσχουν σε κάποια εκστρατεία και να πάρουν προνόμια, να βελτιώσουν λίγο τη θέση τους. Αλλά γενικά θα λέγαμε ότι εκείνο που ξεχωρίζει στην ποίηση αυτήν, στην νεότητα, είναι οι άνθρωποι που προσπαθούν να γίνουν κρατικοί αξιωματούχοι. Τώρα και σε καιρούς ειρήνης τα πράγματα με τις μεταθέσεις δεν είναι εύκολα στην Κίνα. Η Κίνα, όπως είπαμε, είναι αχανής. Μπορούσαν να σε στείλουν οπουδήποτε και αν δεν σε συμπαθούσαν κιόλας, μπορούσαν να σε στείλουν πάρα πολύ μακριά. Πάρα πολύ μακριά. Αυτές οι καταστάσεις δημιούργησαν για τους νέους αλλά και για τους γέρους που μετετίθεντο μια νέα ζωή. Μένανε χρόνια σε μια άλλη πόλη, γνώριζαν κόσμο, πολλοί ξεκίνησαν και δικές τους οικογένειες εκεί. Αλλά το περίεργο, όπως και στην Οδύσσεια, δεν είναι το ταξίδι. Τα πιο περίεργα συναισθήματα μάλλον στα δημιουργεί όταν έχει φτάσει πλέον στην Ιθάκη. Έτσι είναι και εκεί. Κάποια στιγμή, μετά από 5, 7, 10 χρόνια,
ερχόταν το αυτοκρατορικό διάταγμα που του λέγανε ότι τώρα τα αφήνεις όλα και έρχεσαι πίσω στην πρωτεύουσα. Όλους και όλα. Όπως όταν ταξιδεύεις έχεις μεικτά συναισθήματα και θες να φύγεις και δεν θες. Αν βγείτε έξω από τη χώρα, εγώ πιστεύω ότι είναι αδύνατον να μην σκέφτεστε την Ελλάδα, αλλά και όταν θα είστε μέσα στην Ελλάδα, πιστεύω ότι είναι εξίσου αδύνατον να μην σκέφτεστε εκεί που ήσασταν, το εξωτερικό. Αυτά τα πράγματα τα καταγράφει πάλι ο Λιμπάη με ένα φοβερό ποίημα, το οποίο λέγεται «Αφήνοντας γεια σε ένα καπηλιό» στην Τζιν-Λινγκ, όπου Τζιν-Λινγκ είναι η σημερινή πόλη Ναντζίν που έγιναν και οι χειμερινοί Ολυμπιακοί Αγώνες, στο νότο. Θα μας το πει η κυρία Μπρακατσέλου. Τζιν-Λινγκ, διώσου, λιόβιε, αφήνοντας γεια σε ένα καπηλιό στη Τζιν-Λινγκ. Ανθάκια πιτιά, φέρνει ο άνεμος και μοσχομύρισε το καπηλιό. Ως μια μορφούλα από το βου, βάζει κρασί και λέει στους πελάτες: «Δοκιμάστε. Φίλοι και αδέρφια από την Τζιν-Λινγκ ήρθαν να αποχαιρετηθούν. Θέλω να φύγω, δίχως να φύγω, και οι φίλοι αδειάζουν τα κύπελα. Σας παρακαλώ, δοκιμάστε να ρωτήσετε το ανατολικό ρο ποτάμι, ο συλλογισμός του χωρισμού ή αυτό τάχα να φτάνει πιο μακριά». Το ποίημα είναι βαθύ. Αν το προσέξει κανείς, μιλάει για πράγματα χωρίς να μιλήσει για αυτά. Με αυτή τη σερβιτόρα είναι φανερό, όλοι μας το έχουμε πάθει με σερβιτόρες. Ήταν ερωτευμένος, γι' αυτό την βάζει μέσα. Το φίλοι και αδέρφια είναι, το αδέρφια δεν εννοεί την οικογένειά του, φίλοι και αδέρφια το λέγανε οι Κινέζοι τότε για να δείξει ότι για να δείξουν ότι υπάρχει βαθιά φιλία, άρα αφήνει εκεί και τους φίλους του και είναι αυτή η μοναξιά των αποστάσεων που πολλές φορές κινεί την ποίηση των Τάν. Ένας φίλος του Λιμπάη, ο Ντουφού, γράφει, επειδή δεν πήγαινε το αυτοκρατορικό ταχυδρομείο, πολλές φορές δεν πήγαινε, δεν παίρνανε συχνά, γράφει ποίηματα στον φίλο του, αντί για γράμματα, βλέπω και μια σειρά από άλλους κάνουν το ίδιο, γράφουν στους φίλους τους ποίηματα. Μάλιστα τα πιο ωραία είναι τα βλέποντας τον Λιμπάη σε όνειρο. 1 και 2, 2 ποίηματα, αλλά εμείς τώρα δεν θα γευτούμε αυτό